Τελικά τι θα γίνει, θα λυθεί το πρόβλημα ή θα συζητάμε για χρόνια το ίδιο πράγμα? Νομίζω ότι το πρόβλημα δεν θα λυθεί άμεσα. Δυστυχώς δεν υπάρχει λύση, γιατί οι προϋποθέσεις της σωστής λύσης και της λύσης που είναι μάλλον στην κατεύθυνση που θα έπρεπε να είναι, δεν έχουν δρομολογηθεί οι λύσεις. Και από τον διεθνή διαγωνισμό, αλλά και από την αβελτηρία κάποιων δημάρχων οι οποίοι δεν φρόντισαν να έχουν εναλλακτικές λύσεις στο τσεπάκι τους πριν ευτυχώς ορισμένων εξαιρέσεων για το τι θα γίνει η επόμενη μέρα με τη διαχείριση των στέρεων αποβλήτων. Να ξεκαθαρίσουμε αυτό το θέμα. Η περιφέρεια Πελοποννήσου έχει λόγο στη χωροθέτηση ή δεν έχει? Στη χωροθέτηση ή στη διαχείριση? Στη χωροθέτηση. Στη χωροθέτηση, καταρχάς, να πούμε ποιο είναι το ζήτημα. Γιατί πήρε τη διαχείριση η περιφέρεια Πελοποννήσου, την προσωρινή διαχείριση? Από εκεί ξεκινάει το θέμα. Στις αρχές του 2012 η περιφέρεια Πελοποννήσου πήρε ένα χαρτί από την αποκεντρωμένη διοίκηση τότε που της έλεγε μεταξύ των άλλων στο σημείο 8 ότι λόγω της ανεπαρκούς λειτουργίας των ΦΟΣΔΑ των νομών της περιφέρειας Πελοποννήσου, οι οποίοι δεν έχουν προωθήσει τα έργα προσωρινής διαχείρισης και αποθήκευσης, γι' αυτό το λόγο της μεταθέτει, της δίνει την προσωρινή διαχείριση. Και νομίζω ότι ήταν και η μόνη περιφέρεια τότε που είχε λάβει νωρίτερα την αρμοδιότητα αυτή, έτσι? Ήταν η μόνη περιφέρεια και ήταν και η μόνη περιφέρεια η οποία είχε πρόβλημα προσωρινής διαχείρισης, γιατί όλοι οι άλλοι διαγωνισμοί που έγιναν και που προχώρησαν, στον βαθμό που προχώρησαν στην επικράτεια της χώρας, δεν είχαν το πρόβλημα της προσωρινής διαχείρισης σαν όρο μέσα του διαγωνισμού. Μάλιστα. Το είχε μόνο η περιφέρεια. Για να τον έχει σαν όρο η περιφέρεια πρέπει να έχει την αρμοδιότητα. Γι' αυτό και ακριβώς τότε, μετά τη υπουργική απόφαση που υπογράφηκε τότε από τον Μπάγκαλο, 6 μήνες νωρίτερα δόθηκε και αυτό χαρτί από την αποκεντρωμένη, τις οποίες εγώ, επειδή ήμουνα τότε στέλεχος της περιφέρειας, γνωρίζω με ποιον τρόπο λήφθηκε και πώς λήφθηκε. Και βέβαια τότε το είχαμε επισημάνει ότι αυτό το πράγμα μας μεταθέτει μια καυτή πατάτα στα χέρια μας. Τι εννοείται πώς έγινε τότε? Με τον τρόπο ακριβώς έγινε ένας αγώνας δρόμου για να ληφθεί αυτό το χαρτί, για να προχωρήσει ο διαγωνισμός. Και βέβαια τότε κάναμε τις επισημάνσεις μας και λέγαμε ότι αυτό το χαρτί δεν είναι ένα απλό χαρτί, σου μεταθέτει, κύριε Περιφερειάρχη, παίρνει την ευθύνη της προσωρινής διαχείρισης. Αλλά δυστυχώς δεν μας ακούει κανείς. Το ζήτημα βέβαια τώρα δεν είναι ποιος έχει τη διαχείριση ή ποιος δεν την έχει την προσωρινή διαχείριση. Το ζήτημα είναι τι γίνεται από εδώ και πέρα. Τουλάχιστον στο θέμα της Τρίπολης, που εύχομαι να μην ακολουθήσουν και άλλες πόλεις στη συνέχεια, γιατί φως στον ορίζοντα δεν υπάρχει. Ο διεθνής διαγωνισμός ξεκίνησε το 12, πέρασε το 13, πέρασε το 14, είμαστε το 15 τώρα και ακόμα δεν έχει φανεί. Και είπε προχθές στο Περιφερειακό Συμβούλιο ότι εάν υπογραφεί σύμβαση, μετά από 10 μήνες θα πάρει και την προσωρινή διαχείριση η Τέρνα. Λέει κανείς όμως πώς θα γίνει αυτή η προσωρινή διαχείριση? Δεν υπάρχει σχεδιασμός πώς θα γίνει η προσωρινή διαχείριση. Δηλαδή θα πάμε να φτιάξουμε στην Παλαιόχωνη, από ό,τι ακούγεται, ένα καινούριο χαδά και θα μαζεύουμε τα σκουπίδια της Πελοποννήσου εκεί πέρα. Όταν δεηθούμε μετά να φτιάξουμε τα εργοστάσια, να έχουμε πρόταση για το πώς θα προχωρήσει. Άρα φως στον ορίζοντα δεν υπάρχει. Κύριε Πουλοκέφαλε, πριν μου πείτε τι γίνεται εδώ στη Σπάρτη, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Είχατε γράψει πρόσφατα σε ένα άρθρο ότι άνοιγαν νύχτα χωματερές για να βάζουν τα σκουπίδια μέσα. Δεν σας έχει ενοχλήσει κανένας από τις αρμόδιες αρχές να σας πει, κύριε Πουλοκέφαλε, τι λέτε? Συνέβαιναν, δεν συνέβαιναν αυτά? Δηλαδή είναι κάτι τόσο σοβαρό αυτό που ανακοινώνεται και από εκεί και πέρα δεν βγαίνει κάποιος να αντιδράσει. Θέλει κοινή λογική, γιατί όταν για παράδειγμα υπήρχαν σκουπίδια σε κάποιες πόλεις, οι χαδά έχουν κλείσει, λέμε, δια νόμου από την 1η Εβδόμου του 2012. Πολλοί χαδά όμως με δικαστικές αποφάσεις είχαν κλείσει και νωρίτερα. Άρα όταν φεύγαν από μια πόλη τα σκουπίδια, τα οποία ερχόντουσαν οι ιδιωτικές εταιρείες, τους κάναν συμπίεση, τα συμπιέζαν σε μεγάλες πλατφόρμες, στην είσοδο της πόλης, δηλαδή ή σε κάποια σημεία των πόλεων, υπήρχαν που πηγαίναν εκεί και αδειάζαν τα απορριμματοφόρα του Δήμου τα σκουπίδια σε κάτι τεράστια αυτοκίνητα, τα οποία τα παίρναν και πού πήγαιναν αυτά? Τα τρώγανε τα σκουπίδια? Μα απλή λογική θέλει. Ούτε εξαγωγή τους κάναν τα έστελνε στη Σουηδία ή στη Γερμανία. Μία φήμη που σέρνεται ότι τα θάβουν από εδώ και από εκεί, ισχύει ή δεν ισχύει? Κάποια θάβονται από εδώ και από εκεί, σαφώς. Αλλά το μεγαλύτερο όμως από αυτές τις ιδιωτικές εταιρείες φαντάσματα τα πηγαίναν σε χαδά οι οποίοι είχαν νόμιμες, όχι σε χιτά, νόμιμους χιτά, που είχαν άδειες και ακριβώς εκεί άνοιγαν τη νύχτα και κλείναν τη νύχτα. Και κανείς δεν ξέρει, ούτε ζήγησε κανείς, ούτε ξέρει τι ποσότητες φεύγανε. Απλώς οι δήμοι, άρα
κατ' επέκταση και οι δημότες πληρώνουν χρήματα από κομμωδίες σκουπιδιών. Εδώ στη Σπάρτη τι γίνεται? Είναι γνωστό τη Σπάση δηλαδή αυτό το πράγμα. Υπάρχει πιθανότητα εδώ στη Σπάρτη να έχουμε την ίδια εξέλιξη με αυτή της Τρίπολης? Εύχομαι να μην υπάρξει αυτό το πρόβλημα. Εδώ ευτυχώς υπάρχει το ζήτημα προς το παρόν, δηλαδή, και δεν είναι μόνο η Σπάρτη, είναι πολλές πόλεις που αντιμετωπίζουν αυτό το πρόβλημα και αναγκαστικά κρατάνε κάποιους χαδά οι οποίοι τυπικά στα χαρτιά είναι κλειστοί, σας είπα, από 1η Εβδόμου, αλλά στην ουσία αναγκαστικά δεν μπορούν και οι δήμαρχοι να κάνουν διαφορετικά. Οι δήμαρχοι πρέπει να κινηθούν σε μια κατεύθυνση διαφορετική από τώρα. Και όσο γρήγορα το κάνουν, τόσο θα κερδίσουν χρόνο, γιατί ήδη έχει χαθεί πολύτιμος χρόνος. Εμείς εδώ στη Σπάρτη πού τα στέλνουμε τα απορρίμματά μας? Από ό,τι ξέρω, στο Αφισού πηγαίνουν τα σκουπίδια, τα στερεά απόβλητα της... Δεν έχει κλείσει το Αφισού? Θεωρητικά βεβαίως έχει κλείσει. Θεωρητικά. Όπως έχουν κλείσει όλοι. Αλλά το ζήτημα δεν είναι εκεί που πηγαίνουν τα σκουπίδια, πού θα πάνε τα σκουπίδια, τι θα γίνει. Το ζήτημα είναι ότι να μην φτάσουμε στην Τρίπολη, γιατί η Τρίπολη αυτή τη στιγμή, και το καταλάβουν οι ακροατές μας, έχει να γίνει αποκομιδή σκουπιδιών από τις 15 Σεπτεμβρίου. Μέχρι σήμερα τα σκουπίδια, ό,τι σκουπίδια παράγονται στην Τρίπολη, μένουν έξω μέσα στην πόλη, έξω από τα σπίτια του καθενός. Η κατάσταση είναι μια κατάσταση αφόρητη. Για να μην φτάσουμε σε αυτό το πράγμα πρέπει να γίνουν κάτι. Να γίνουν κάποιες κινήσεις ώστε οι δήμαρχοι να προχωρήσουν από μόνοι τους. Και εγώ λέω, δεν μπορούν και να περιμένουν κάτι από τον διεθνή διαγωνισμό. Ο διεθνής διαγωνισμός ήδη έχει αποτύχει με το που ξεκίνησε ένας θνησιγενή διαγωνισμός, ο οποίος δεν είχε τις προϋποθέσεις. Γιατί έβαζε αυτές πέραν των άλλων, έβαζε ένα βασικό όρο, δεν έβαζε ένα βασικό όρο τη διαλογή στην πηγή. Η διαλογή στην πηγή είναι ο απαραίτητος όρος που τον θέτει και η Ευρωπαϊκή Ένωση και τον θέλει και τον επιβάλλει για να προχωρήσει παραπέρα. Πέραν των άλλων, τις ελάχιστες συγκεκριμένες προσόδες και όλα αυτά τα θέματα, τα οποία βέβαια στο πλαίσιο μιας νέας οικονομίας που πάνε να στηθεί στα σκουπίδια, πρέπει ο δημότης να πληρώνει, να βάζει βαθιά το χέρι στην τσέπη για να πληρώνει. Υπάρχει περίπτωση τώρα με την αλλαγή της κυβέρνησης να δούμε διαφορετικό καθεστώς? Η κυρία Νικολάκου είπε, δεν είμαστε στην Ουγκάντα, αφού υπάρχουν νόμοι και έχει αναλάβει, ας πούμε, η Τέρνα το έργο, τελείωσε, θα το φτάσει μέχρι τέλους. Δεν γίνεται η κυβέρνηση να το ανατρέψει. Ναι, το ζήτημα είναι τι θα γίνει. Εγώ πιστεύω ότι η περιφέρεια θα προχωρήσει βεβαιασμένα στην υπογραφή της σύμβασης, που στη συνέχεια δεν θα μπορέσει να προχωρήσει αυτό το έργο, γιατί σας λέω αυτό το έργο, καταρχάς οι πληροφορίες οι δικές μου λένε ότι και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι αντίθετη. Κυρίως για το θέμα ότι δεν έχει το διαχωρισμό στην πηγή. Για να καταλάβουν οι ακροατές μας τι λέμε, με το έργο της Τέρνα θα συγκεντρώνονται σύμμικτα τα στερεά απόβλητα, όπως δηλαδή τα μαζεύουμε τώρα, στους κάδους, όχι στους μπλε, αν θέλει λέει, ο κάθε δήμαρχος βάζει, στους κάδους που έχουμε σήμερα, θα τα συγκεντρώνονται σύμμικτα, στο εργοστάσιο θα γίνεται ο τεχνητός διαχωρισμός και από εκεί και πέρα θα υπάρχει ένα υπόλοιμα της τάξης του 35%, δηλαδή στα εργοστάσια θα φεύγει από μέσα, από τα σύμμικτα, το πλαστικό, το χαρτί, το γυαλί, το μέταλλο και κάποια οργανικά. Μάλιστα. Τώρα πόσο αυτά τα οργανικά θα είναι ελάχιστα οργανικά θα φεύγουν και βέβαια και κάποιο χαρτί συσκευασίας, όταν έχει αναμειχθεί αυτό με οργανικό, δεν μπορεί να το κάνει, να κάνει σε ανάκτηση και να επαναχρησιμοποιήσει πάλι. Γι' αυτό και υπάρχει μεγάλο υπόλοιμα. Βέβαια μπορώ να σας πω. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μιλάει ότι το υπόλοιμα πρέπει να είναι σήμερα της τάξης του 25% και έως το 2020 να έχει πέσει κάτω από το 20%. Αυτές οι προϋποθέσεις δεν πρόκειται ποτέ με τον υπάρχοντα σχεδιασμό και το διαγωνισμό αυτό που έχει σήμερα ξεκινήσει η Περιφερειακή Αρχή να γίνουν. Μπορώ να σας πω πάντως ότι... Εάν κάνεις διαλογή στην πηγή, τότε δεν θέλεις τα εργοστάσια. Δεν υπάρχει λόγο να υπάρχουν τα εργοστάσια. Εκεί μιλάμε όμως για μια συνείδηση του καθενός, έτσι, που προφανώς ακόμα δεν υπάρχει η περιβαλλοντική συνείδηση. Είναι ένα άλλο θέμα το οποίο αυτό μπορεί να γίνει. Στον Δήμο Ευρώτα που έχει ξεκινήσει μια πολύ καλή προσπάθεια εκεί από το Δήμαρχο του Γιάννη Τοβρυπιώτη, εκεί σαφώς και εκεί ξεκίνησε από το 0. Βρίσκεται σε μια τέτοια φάση που αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να του πει κανείς τίποτα για τα σκουπίδια. Έχει προχωρήσει πολύ στην προσωρινή διαχείριση, που φαντάζομαι βέβαια θα γίνει και μόνιμη στη συνέχεια. Δεν υπάρχει άλλη λύση στον ορίζοντα. Και από εκεί σιγά σιγά ο κόσμος μπορεί μέσα από μια διαπαιδαγώγηση να μάθει πού θα βάζει το χαρτί, πού θα βάλει το πλαστικό, δηλαδή να κάνει ένα διαχωρισμό μέσα στο σπίτι του και έξω από το σπίτι του να υπάρχουν οι κάδοι στους οποίους θα μπορεί να ρίχνει αυτά τα διαχωρισμένα είδη υλικά. Ρεαλιστικά πάντως μπορώ να σας πω ότι και με όσους ανθρώπους μιλάμε εδώ στο τηλεφωνικό κέντρο, όλα αυτά περί 25% περί σύμμικτων και διαλογή στην πηγή προς το παρόν δεν τον αφορούν. Αυτό που νοιάζει τον κόσμο είναι τι θα δίνει από την τσέπη του για να γίνει όλη αυτή η διαδικασία. Πόσο θα κοστίσει, ξέρουμε τελικά? Κανείς δεν ξέρει. Κανείς δεν ξέρει γιατί ακριβώς δεν υπάρχει διαφάνεια στο διαγωνισμό σε αυτόν της περιφέρεια της αειφορίας, όπως συνηθίζει να λέει η κυρία Νικολάκου. Δεν υπάρχει διαφάνεια να ξέρει κανείς πόσο θα κοστίσει αυτή τη στιγμή. Άλλοι λένε 60, άλλοι 65,
άλλοι 70, άλλοι 90, άλλοι 95, κανείς δεν ξέρει. Όπως επίσης δεν ξέρει και πώς θα γίνει, όπως είπα, η προσωρινή διαχείριση, αν θα γίνει. Είναι ζητήματα για τα οποία δεν έχουν δοθεί απαντήσεις. Είναι ακριβώς ένα πέπλο μυστικοπάθειας που το κρατάει η Περιφερειακή Αρχή και δεν ξέρω για ποιους λόγους το κρατάει αυτό το πράγμα. Κύριε Πολοκέφαλε, το θέμα το συγκεκριμένο είμαι σίγουρος ότι θα το συζητήσουμε και θα το ξανασυζητήσουμε. Θέλω κλείνοντας να μου κάνετε ένα μικρό σχόλιο για τις πολιτικές εξελίξεις. Πώς βλέπετε τον Προκόπη Παυλόπουλο στη θέση του Προέδρου της Δημοκρατίας και ποια αίσθηση έχετε για τις επερχόμενες εξελίξεις? Κοιτάξτε, νομίζω αυτή τη στιγμή υπάρχει μια κυβέρνηση η οποία έχει πρόσφατη την λαϊκή ετυμηγορία. Από εκεί πέρα το θέμα του Προκόπη του Παυλόπουλου είναι η επιλογή μάλλον για πρόεδρο της Δημοκρατίας είναι μια επιλογή η οποία την κάνει η κυβέρνηση. Θεωρώ ότι έχει και την ευθύνη της επιλογής αυτού του προσώπου, αν θα είναι επιτυχημένο ή όχι. Εγώ πιστεύω ότι υπήρχαν και άλλα ονόματα που μπορούσαν να παίξουν και μάλιστα δεν είναι ανάγκη να είναι και πολιτικά πρόσωπα, ας είναι και λιγάκι πιο έξω, γιατί ο κάθε πολιτικός κουβαλάει και τις αμαρτίες του. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση και ο κ. Παυλόπουλος κουβαλάει και τις δικές του αμαρτίες από την αίσθηση της εξουσίας η οποία είχε. Και αναφέρομαι βέβαια στις προσλήψεις. Φόρτωσε το δημόσιο κατά πολύ. Ακριβώς. Και είναι ένας λόγος ο οποίος φτάσαμε μέχρι εδώ που φτάσαμε. Δηλαδή, γιατί έπρεπε να μονιμοποιηθούν τόσα και τόσα άτομα στο δημόσιο και να πληρώνει ο Έλληνας φορολογούμενος ή να δανείζεται για να πληρώσει κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν χρειάζονται ή χρειάζονται λιγότερο στο δημόσιο και γι' αυτό σας είπα ότι σε αυτές τις περιπτώσεις οι επιλογές μπορεί να είναι πολλές. Η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή έχει τα γένια και τα χτένια. Νομίζω ότι θα κριθεί στο μέλλον αν ήταν η σωστή επιλογή. Τώρα όσον αφορά τις πολιτικές εξελίξεις και κυρίως αυτό που διαφαίνεται με την υπογραφή ή μη όχι κάποιου νέου μνημονίου ή κάποιες σύμβασης, και εκεί θεωρώ ότι ο λαός ψήφισε να απαλλαγούμε από τα μνημόνια όπως τα ξέρω μέχρι τώρα. Αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση διαπραγματεύεται και θεωρώ ότι όλοι οι Έλληνες θα πρέπει να είναι στο πλευρό της, ανεξαρτήτως που ανήκει ο καθένας ή τι ψήφισε, γιατί αυτή τη στιγμή δεν διαπραγματεύεται ο Βαρουφάκης ή ο Τσίπρας, διαπραγματεύεται όλη η Ελλάδα. Και εκεί ακριβώς θα πρέπει να είμαστε μαζί όλοι για να πετύχουμε το καλύτερο. Είμαστε στον πάτο του βαρελιού για να μπορέσουμε να φύγουμε από εκεί. Χρειαζόμαστε συνενέσεις, χρειαζόμαστε ένα απόθεμα ψυχικής δύναμης από όλους μας, που να αφήσουμε κάποια πράγματα στην άκρη και να δούμε πώς ακριβώς ο τόπος μας θα μπορέσει να ανασάνει και να περάσει για την επόμενη γενιά να έρθουν καλύτερες μέρες.